Εγχειρίδιο διαστροφής για νήπια μείωσε στην ομοφυλοφιλία από τα 4. Οι κατευθυντήρες γραμμές του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας στα κράτη-μέλη άρχισαν να τις υιοθετούν σταδιακώς Γαλλία, Ελλάς, Κύπρος. Ειδικά σεμινάρια, λέει, σε νήπια 4 έως 6 ετών για την ευχαρίστηση από τα οπίσθια. Για τις νεράιδες που αλλάζουν τα κοριτσάκια σε αγοράκια, για τους δονητές, για το ελεύθερο σεξ με ενήλικες χωρίς διακρίσεις, νομιμοποίησε στις παιδεραστίες για τις πλαγίες, σημειοφόρος των άρρωστων μυαλών του πλανήτη, ο Γάλλος πρόεδρος Μακρόν. Οι πρώτες αλλαγές και στις ελληνικές σχολικές αίθουσες. Πώς διδάσκεται το τρίτο φύλο και η κατάργηση των όρων πατέρας-μητέρας στο εργαστήριο του πολύχρωμου σχολείου. Είναι έτσι ακριβώς? Τι λες εσύ? Εντάξει, εδώ πέρα λέει εκπαίδευση της σεξουαλικότητας στο σχολείο. Ναι, τώρα με δεδομένο ότι υπάρχει κοινωνικά αναγνωρισμένη, υπάρχουν κάποιες νομικές αναγνωρίσεις πλέον και με νέο νόμο για την κράτηση, προφανώς πρέπει να υπάρχει μια προσαρμογή και της κοινής αντίληψης σε κάποια συγκεκριμένα πράγματα. Αλλά αυτό, σαν περιγραφή, προβληματίζει. Είναι έτσι ακριβώς? Κοίτα, εδώ λέμε αρχήλα τα 3 έτη. Δεν ξέρω και γαλλικά, αλλά από ό,τι μπορώ να καταλάβω, λέει transgender πρέπει να είναι αυτό. Ένα αποδοχή του αυτού. Τέλος πάντων, δεν ξέρω, πρέπει να το δούμε λίγο αυτό το θέμα. Όταν γυρίσει η Μαργαρίτα Κούζα μας που λείπει για καλό σκοπό, και Μαργαριτάρη μου, κάθε καλό ευχόμαστε για το γιώκα σου, θα της πούμε να το ψάξει για το άλλο Σαββατοκύριακο να το δούμε αυτό. Θα κάνουμε ολόκληρο αφιέρωμα.